Καλημέρα από την Αδρίτσανα. Πηγαίνουμε από τη βιβλιοθήκη, περάσαμε από το Αλόνι Λιγδί και πηγαίνουμε στο Λαογραφικό Μουσείο, την Τρανή Βρύση και την Κεντρική Πλατεία. Βλέπουμε μία από τις όμορφες γειτονιές της Αδρίτσανας. Εδώ βλέπουμε ένα καλντερίμι, ένα πέτρινο δρομάκι δηλαδή, που οδηγεί σε παλιά αρχοντικά. Είμαστε στην Αδρίτσανα και πάμε προς το Λαογραφικό Μουσείο, την Τρανή Βρύση, τον κεντρικό δρόμο και την Κεντρική Πλατεία. Είμαστε στην Αδρίτσανα, μπροστά από το Λαογραφικό Μουσείο. Είναι δωρεά της οικογένειας Κανελόπουλη, οι οποίοι το άφησαν έτσι όπως ακριβώς ήταν, όπως ζούσαν δηλαδή οι άνθρωποι. Συνεχίζουμε το δρόμο προς την Τρανή Βρύση. Βλέπετε το αρχοντικό, το Λαογραφικό Μουσείο σήμερα. Είναι βέβαια επισκέψιμο και αν έρθει κάποιος και δεν είναι ανοιχτό, μπορεί να ζητήσει από τους ανθρώπους εδώ να το ανοίξουν. Και εδώ βλέπουμε τον χώρο που είναι ο αργαλιός και διάφορα υφαντά. Δίπλα υπάρχει ένα κτίριο του Πολιτιστικού Συλλόγου Αδρίτσανας.
Βλέπουμε την κεντρική εκκλησία, τον Άγιο Νικόλα δηλαδή, και ακούμε ήδη το θρώισμα των νερών της βρύσης, η οποία πηγάζει από τα υπόγεια του Λαογραφικού Μουσείου. Εκεί ήταν οι πηγές τους, πηγή της προέλευση. Υπέροχο νερό.